Καλημέρα, καλησπέρα. Τώρα για να βλέπετε αυτό το βίντεο, ελπίζω να είστε όλοι καλά και καλώς ορίσατε στο τελευταίο βίντεο για αυτή τη σκατοχρονιά. Και τώρα που το σκέφτομαι, αυτό είναι η προσβολή για τα σκατά. Στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Among Us ή μάλλον ανάμεσά μας. Κυριολεκτικά γιατί μετέφρασα το παιχνίδι στα ελληνικά. Καλά ακούσατε. Όσοι μπήκατε στο τελευταίο stream στο Facebook που κάναμε, θα παρατηρήσατε ότι μόνταρα μόνος μου όλο το παιχνίδι, καταφέροντας έτσι να φτιάξω μια ελληνοποιημένη έκδοση του Among Us, μάλλον το ανάμεσά μας. Πάρα πολύ cringe αυτό. Και υποχρέωσα τους πάντες να μιλάνε ελληνικά και τίποτα άλλο. Κοινώς όλες οι ορολογίες του παιχνιδιού μετατράπηκαν στα ελληνικά, οπότε ο imposter πλέον λέγεται απατεώνας, ο crewmate λέγεται σύντροφος και πάει λέγοντας, θα τα δείτε όλα στην πορεία. Και όποιος έπεφτε στην παγίδα και δεν μιλούσε ελληνικά, έκανε ένα πανέμορφο ταξιδάκι στο διάστημα. Τώρα θα μου πείτε πώς το έκανες όλο αυτό. Τα πράγματα είναι απλά. Κατάφερα και απέκτησα πρόσβαση σε όλα τα αρχεία του παιχνιδιού, τα άνοιξα μέσα στο Photoshop, χρησιμοποίησα τις ικανότητες γενικότερα που έχω για να παίζω με τις φωτογραφίες και όλα αυτά και βουαλά. Το μόνο πρόβλημα σε αυτό είναι ότι κάθε αρχείο που αντιστοιχούσε κείμενο δεν μπορούσε να μετατραπεί απευθείας στα ελληνικά, οπότε έπρεπε να γραφτεί στα γκρίκλις. Ιδαλλιώς θα είχαμε αυτά τα περίεργα κουτάκια τα οποία προφανώς δεν βγάζουν κανένα νόημα. Οπότε προσωρινά θα πρέπει να αποδεχτούμε τα γκρίκλις, αν και δεν τα συμπαθώ καθόλου, είναι η αλήθεια. Αλλά για το σκοπό του βίντεο νομίζω είναι αναγκαίο. Εννοείται, άμα είσαι καινούργιος σε αυτό το κανάλι και σου άρεσε αυτή η ιδέα, μπορείς να κάνεις μια εγγραφή για να μην χάσεις και άλλα τέτοια βίντεο που έρχονται. Ένα like άμα σου άρεσε το βίντεο. Και άμα είσαι παλιός και θες να υποστηρίξεις λιγάκι παραπάνω, έχουμε βγάλει εδώ νέα μπλουζάκια τα οποία μπορείς να πάρεις από το link κάτω στην περιγραφή. Λοιπόν, δεν θα πω λόγο άλλο γιατί είμαι σίγουρος ότι θέλετε να δείτε πάρα πολύ αυτό το βίντεο. Αλλά πριν πάμε στο κύριο παιχνίδι με τα παιδιά, νομίζω πρέπει να σας κάνω μια μικρή ξενάγηση σε όλο το χάρτη. Ελπίζω να το απολαύσετε. Έστω λοιπόν ότι είμαι μόνος μου και κινούμαι εδώ πέρα στο χάρτη. Θα παρατηρήσετε ότι κάτω-κάτω γράφει καφενείο αντί για καφετέρια. Το κουμπί πλέον κάτω γράφει επίγον και τα task που έχω εκεί πάνω, ή μάλλον οι εργασίες πλέον έχουν μετατραπεί στα ελληνικά. Εδώ πέρα βρισκόμαστε στη Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας, το οποίο είναι το admin. Θα ρωτήσω τώρα γιατί δεν το ονόμασες γραφείο ή κάτι τέτοιο. Το βίντεο είναι καμένο, το έχεις πάρει χαμπάρι ήδη. Παρεμπιπτόντως, εδώ κάτω γράφει πλέον αναφορά, κρίση, γραμματεία. Αν πάω να περάσω την κάρτα, λέει παρακαλώ εισάγεται κάρτα. Αν δεν περάσω την κάρτα, λέει πολύ γρήγορα ή πολύ αργά. Παρεμπιπτόντως, κάντε και εγγραφή, το υπενθυμίζω. Έστω τώρα ότι θέλω να γίνω ο κακός, ωραία. Είμαι ο απατεώνας. Πάμε και σκοτώνουμε εδώ το φίλο μας. Και πλέον βγαίνει το κουμπί αναφορά για να το πατήσουμε. Και ενημερώνει το παιχνίδι τη βρέσκε πτώμα. Ποιος είναι ο απατεώνας? Εσείς αποφασίζετε. Δεν ξέρω πώς ακριβώς έχουν προγραμματίσει αυτά τα dummy. Πάντως σίγουρα δεν κάνανε καλή επιλογή. Ο dummy 1 δεν ήταν ο απατεώνας. Συνεχίζουμε εδώ πέρα. Στο χάρτη λέει καφενείο, μηχανές. Έχω επέμβει και σε αυτά εδώ. Έχουμε μπει στον ιατρικό κόλπο. Το να τα μεταφράζει ακριβώς και όχι σε ελεύθερη μετάφραση είναι ακόμα χειρότερο, το ξέρω. Άνω μηχανή, αντιδραστήρας, ασφάλεια, κάτω μηχανή και μπαίνουμε στη ΔΕΗ. Τη Δημόσια Επιχείρηση Ηλεκτρισμού λοιπόν, όπου εδώ έχω αφήσει και το λιθαράκι μου στα φώτα. Α, και το πιο ωραίο δεν είπα. Άμα θέλω να κάνω το λεγόμενο σαμποτάζ, πλέον ονομάζεται δόλιοφθορά. Έχουμε μία δόλιοφθορά στα φώτα από τον απατεώνα. Περνάμε από τον αποθηκευτικό χώρο προς ολοταχώς στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Συνεχίζουμε και περνάμε από τις ασπίδες στο δρόμο για την πλοήγηση. Κάνουμε στάση στο οξυγόνο. Και αφού περάσουμε από τα όπλα, ερχόμαστε και πάλι στο καφενείο. Το καλύτερο το έχω αφήσει για το τέλος. Εξαερισμός. Μέσα, έξω. Μέσα, έξω. Τι θα λέγατε τώρα να πάμε στην πράξη και να δείτε πώς είναι το να χρησιμοποιήσεις το 100% της ελληνικής γλώσσας και τι επιπτώσεις θα έχει το αν δεν το κάνεις. Για πάμε. Οποιαδήποτε ορολογία χρησιμοποιούμε μέσα στο παιχνίδι, θα τη μεταφράσουμε στα ελληνικά. Θα γίνουμε ο μπαμπινιώτης του Among Us. Όποιος μιλήσει αγγλικά, τον ψηφίζουμε κατευθείαν να βγει έξω. Αντί για impostor, θα πούμε δολοφόνος π.χ. Απατεώνας. Το σαμποτάζ είναι η δολιοφθορά. Έφτιαξα τη δολιοφθορά στον αντιδραστή. Ακριβώς. Ξαναμπαίνω, δώστε μου ένα λεπτό. Okay. Ο Mr. Αντουόν κάτω λέει έφυγε από το παιχνίδι. Πάμε. Απατεώνας. Αργήσαμε τέλεια. Την ώρα στα ελληνικά. Και αυτό είναι μόνο η αρχή. Περιμένετε λίγο να αρχίσουμε να μιλάμε κιόλας. Πρέπει να σκοτώσω κάποιον. Ποιος θα είναι ο πρώτος? Θάνατος. Όχι. Τι είδα.
Γεια σας, παιδιά. Καλησπέρα. Καλησπέρα στην όμορφη παρέα. Ο Αλεκούν είδε να σκοτώνει στην. Πώς το έχουμε πει, στη δημόσια επιχείρηση ηλεκτρισμού. Σκοτώνει το Ζόη. Αποκλείεται να έκανα εγώ κάτι τέτοιο. Εγώ πήγα σε δημόσια επιχείρηση ηλεκτρισμού για να πληρώσω το υπόλοιπο του λογαριασμού μου. Ναι, και εγώ σε είδα να καθαρίζεις υπονόμους και να Υπονόμους? βγαίνεις και να. Όχι, όχι, Ναι. όχι. Εγώ είμαι καθαρός άνθρωπος, δεν έχω καμιά δουλειά εκεί πέρα. Ποιος ήρθε μόλις τώρα μέσα στον αποθηκευτικό χώρο και ανέβηκε προς τα πάνω? Γιατί εγώ μόλις τώρα πήγαινα στην δημόσια επιχείρηση ηλεκτρισμού. Έκανα task και δεν είδα κανένα πτώμα. Τι έκανες? Τι έκανες? Διώξτε τον! Απατεώνα! Χρησιμοποίησε λέξεις οι οποίες βρίσκονται στην αγγλική. Ακριβώς. Είναι εκτός του λεξικού του κύριου Μπαμινιώτη. Ο Μίστερ Αντούνεκ τυλάχθηκε. Δεν χαρίσουμε σε κανέναν. Βρέθηκε πτώμα, λέει. Αμάν πέρασε Βρέθηκε ένας νεκρός. τους φίλους. Ο σύντροφος Γιωσιμίτσου σας μιλάει, δεν ξέρω αν τον ακούτε. Γεια σου, καλέ μου σύντροφε. Έκανα τη δολιοφθορά στη ΔΕΗ. Προκάλεσες δολιοφθορά. Έχουμε έναν κοινό στόχο εδώ πέρα, να προσγειώσουμε το αεροσκάφος. Την έφτιαξα ρε παιδιά, την έφτιαξα. Α. Ελληνικά Επιδιόρθωσε, πες τότε, φίλε μου. Σωστά, επιδιόρθωσε. Γίνονται παραποιήσεις του λόγου σου εκεί πέρα. πέρασα από τον αποθηκευτικό χώρο και πηγαίνοντας στα μέσα μαζικής ενημέρωσης βρήκα το πτώμα του κύριου Μόξ, με ελληνικά γράμματα όμως όλα, να βρίσκεται στο πάτωμα. Θα μπορούσα να κάνω μια ερώτηση στον αγαπημένο και πολύ αγαπητό φίλο Γιώση, όπως και στον πολύ αγαπητό φίλο Ντόντ. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Αισθάνομαι ότι την τελευταία φορά που σας αντίκρισα ήταν στη Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας, σωστά? Σωστά. Βεβαίως. Μπορείτε ο ένας ή ο άλλος να διευκρινίσει για το πού πήγατε μετά? Γιατί θεωρώ ότι θα μπορούσε να γίνει Πόνος. Θα μπορούσε κάπως ο κύριος Γιώση να σκοτώσει και να βρει, σε εισαγωγικά να βρει το πτώμα. Το Θα ίδιο σου ισχύει και για πω. τον κύριο Ντόντ. Πέρασα από το καφενείο, πήγα στα όπλα και πέρασα από το οξυγόνο και σταμάτησα στην πλοήγηση, όπου εκεί έκανα το στόχο. Εκεί συνάντησα το φίλο τον Αλέξανδρο Ουν, ανέβηκα προς τα πάνω, Συγγνώμη, αλλά λέγεται Αλέκοσουν. έκανα πάλι την ίδια διαδρομή και πήγα στη ΔΕΗ για να επιδιορθώσω τη δολιοφθορά. Το οποίο αφήνει ένα μικρό κενό, γιατί ο Αλεκούν πέρασε από την πλοήγηση, οπότε θεωρητικά θα μπορούσε να έχει διαπράξει τη δολοφονία. Λάθος. Μάλιστα, Εγώ γενικά να πω ότι μας παίρνει ένα πάσο. Πάσο, βεβαίως και μας παίρνει. Είμαστε στα 7. Βεβαίως! Και 2 impostors. Όχι! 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 Τα λάθη δεν συγχωρούνται. Ψηφίστε με, μου αξίζει. Εκτινάξτε με. Σκότωσε, σκότωσε! Μπουμ! Νίκη! Τι γίνεται σε αυτό το game? Δεν ξέρω. Σύντροφος! Υπάρχουν δύο απατεώνες ανάμεσά μας. Λοιπόν, πάμε γρήγορα στην ασφάλεια να ελέγξουμε τις κάμερες. Βρέθηκε πτώμα! Ναι, καλησπέρα σας. Πέρα σύντροφοι, να προσθέσω κάτι πριν ξεκινήσετε. Βεβαίως. Πείτε μου. Καθώς έβλεπα δίπλα τον πίνακα με τις εργασίες, το οποίο για όποιον αναρωτιέται πώς ανοίγεις το πληκτρολόγιο πατάς έλεγχος εναλλακτικό και διαγραφή, είδα ότι είχα κάποια tasks. Το αεροσκάφος δεν σε χωράει πλέον. Εγώ αυτό που έχω να πω είναι ότι βρέθηκε ένα πτώμα στον διάδρομο προς τον ιατρικό κόλπο. Ο νεκρός! Εγώ το έχω πει ότι θέλω όλο πρώτο. Μιλάει ο νεκρός! Τι είδους νεκρομαντίας είναι αυτή? Είδα την κυρία Βασούλα να πηγαίνει προς τα εκεί και βρέθηκε μέσα στην πλοήγηση ο νεκρός. Ναι, γιατί δολοφόνησε τον Αντώνη και πήγα στον εξαρισμό μετά. Αλήθεια, χρησιμοποίησες Αυτό το είναι πάρα πολύ φρεάτριο εύκολο. για τη μετακίνησή σου. Μήπως έστειλες και SMS για το που πήγαινες? SMS! Το είπε! Έφυγε! Πάμε αυτό, εγώ στην τηλεόραση το λένε!
Στην τηλεόραση το λένε. Αλεκούν. Από τα SMS το λένε από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου, οκ. Δεν φταίω εγώ. Ανοίξε μου τον Παμπινιώτη και πες μου πώς είναι στα ελληνικά. Την κύριο Αλεκούν ψηφίστε. Όχι! Γεια σας κύριε Αλέκουν. Άδικο! Πώς λέγεται το SMS στα ελληνικά? Λοιπόν, κάποιος με είπε SMS, Short Message Service, υπηρεσία σύντομου μηνύματος. Αυτό έπρεπε να πω. Και λοιπόν, κυρίες και κύριοι, αυτό ήταν το Among Us μεταφρασμένο στα ελληνικά. Το ξέρω, ακούγεται περίεργο, παρόλα αυτά είπαμε να το δοκιμάσουμε. Τώρα θα λέτε ότι το βίντεο θα θέλατε να είναι λίγο μεγαλύτερο, παρόλα αυτά δυστυχώς δεν είχα χρόνο να ετοιμάσω περισσότερα πράγματα. Αλλά τα παιδιά που ήταν μαζί μου και τα κανάλια τους θα είναι κάτω στην περιγραφή. Θα έχουν ετοιμάσει και αυτή βίντεο, οπότε κάτω στην περιγραφή θα βρείτε περισσότερα βίντεο με τη συγκεκριμένη ιδέα. Άμα είστε νέοι σε αυτό το κανάλι, μπορείτε να κάνετε εγγραφή και ένα like, γιατί έρχονται περισσότερα βίντεο από τη νέα χρονιά, η οποία ελπίζω να είναι πολύ καλύτερη από τη φετινή. Αυτά θα τα πούμε από το 2021 και μέχρι τότε να είστε πάντα καλά.